Πούστη! Εκεί... Διώξε, διώξε! Κόμπο τη λες τώρα! Τι μαλάκες ρε! Ρε, το Γιάννη τον πήρα, ακούς! Τον έπαιρνα βίντεο, ενώ ήταν καθόταν εκεί πέρα και τον έβλεπα να τρέχει. Αυτή φοράει στριγκάκι. Ποιος? Η Μπομπή. Ας το Γιάννη να το κάνει. Αυτός ο μικρός θα πάει πρώτη λυκείου. Σοβαρά. Και εγώ πάω πανεπιστήμιο. Πες μου ότι θα κάνεις βίντεο. Βγάλε με ένα βίντεο.